Επιστροφή λοιπόν πάλι μαζί με τη Μαρία Καρδάση, την αγαπημένη μας, την πολύτιμη, διάσημη δερματολόγο μας. Γιατρέ, θέλω να μας πείτε, τι είναι μεσοθεραπείες, τι πρέπει να ξέρω εγώ για τις μεσοθεραπείες και τι κάνει στο δέρμα μου. Τα πάντα. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Τα πάντα. Τα πάντα. Εμείς στηρίξαμε το μυϊκό, στηρίξαμε τους όγκους που χάθηκαν, φτιάξαμε με το πλέγμα booster ή και τα άλλα boosters, γιατί τώρα έχουμε και ενέσιμα boosters πολλά, έτσι, μπορεί να διαλέξει ο δερματολόγος και ο πλαστικός. Αλλά το θέμα της σπαργής καλά δεν αποκαταστάθηκε. Το θέμα της σπαργής το είδαμε να αποκαθίσταται με τις μεσοθεραπείες. Οι μεσοθεραπείες μπορεί να είναι και βαθύτερες και επιφανειακότερες, ανάλογα με το θέμα της παντρεύης. Προσωπικά τις παντρεύω, δηλαδή δουλεύω και κάτω και πάνω. Τα εξωσώματα με βοήθησαν πάρα πολύ, είναι η καινούρια τάση, αλλά με πραγματικά αποτελέσματα, ιδιαίτερα μαζί με λέιζερ. Όταν μπορείς να το κάνεις ή με ντερμαπέν ή με λέιζερ. Επειδή τα εξωσώματα είναι φυσαλίδες της εξοκυτάριας ουσίας, οι οποίες εξοκυταρώνονται για να ειδοποιήσουν τα γύρω κύτταρα ότι τώρα θα κάνουμε ανάπλαση και στη συνέχεια ενδοκυταρώνονται, ξαναμπαίνουν μέσα, διαλύονται και δίνουν τα υλικά για να γίνει αυτό. Και μάλιστα είναι οι ουσίες οι οποίες έχουν παραχθεί είναι βιοταυτόσιμες, με αποτέλεσμα ο οργανισμός νομίζει ότι είναι δικά του και τα χρησιμοποιεί και γίνεται η ανάπλαση σε επίπεδα νεανικότερης ηλικίας. Έτσι. Τα έχω μελετήσει αρκετά γι' αυτό. Πόσο διαρκεί το αποτέλεσμά τους, δηλαδή, να πω παράδειγμα για να είμαστε πιο ok. 40 χρονών, σε τι κατάσταση, καπνίστρια? Καλή κατάσταση, ούτε καπνίστρια, καλή φυσική αγωγή, καλή κατάσταση, γενικά μια καλή κατάσταση. Θα διαλέξετε να κάνετε εξωσώματα ή μεσοθεραπεία? Μπορεί να της κάνω και μια απλή μεσοθεραπεία. Νέα κοπέλα είναι, δεν έχει κάτι. Μια απλούστερη μεσοθεραπεία. Γιατί μετά τα 35 αρχίζει πτώση στην παραγωγή εξωσωμάτων. Οπότε και στα 40 εκεί κοντά είμαι. Και αν δεν είναι και καπνίστρια, δεν το έχει και ανάγκη. Σε μια κυρία όμως η οποία είναι πάνω από τα 45, αλλά και από τα 55, εξαρτάται, καταλάβατε. Θα βάλω εξωσώματα απαραίτητα και θα τα βάλω με λέιζερ. Αντί για ντερμαπέν. Έτσι, γιατί το εξώσωμα είναι πάρα πολύ εύκολα διακινούμενο στο σώμα, ξαναφτιάχνει τον ιστό που βρίσκει και προτιμώ να μείνει στο δέρμα και τέλος. Εκεί δηλαδή που έχω δει ότι ο ιστός είναι υγιής και αναπαραγόμενος αυτός ο ίδιος ιστός, γιατί αυτό θα κάνει το εξώσωμα, είναι εκεί που είδα και ήταν ένας γερός ιστός και θα γίνει ένας καλύτερος ακόμα. Δεν θέλω αυτά που λένε ενέσιμα να φύγουν, γιατί φεύγουν πάρα πολύ εύκολα με την αιματική ροή, τη λεμφική κυκλοφορία και περνάνε και τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό. Τα ενέσιμα boosters μιλάτε τώρα? Δεν μιλάω για ενέσιμα εξωσώματα, στο δυτικό κόσμο απαγορεύεται. Όχι τα ενέσιμα εξωσώματα, τα boosters λέω. Τα boosters θα τα βάλεις ενέσιμα κανονικά όλα. Τα εξωσώματα όμως είναι μεσοθεραπεία. Αν θέλουμε να είμαστε στο γράμμα του νόμου. Γιατί ακούω τακτικά, όχι εγώ, τα κάνω ενέσιμα, συγχαρητήρια, για να πάνε πού? Να περάσουν τον εγκεφαλικό φραγμό, να πάνε προς όλο το σώμα, γιατί αυτά θα φύγουν. Δεν στέκονται. Το θέμα είναι να μείνουν στο δέρμα. Εφόσον μείνουν στο δέρμα και δεν αρχίσει ο ασθενής να ζητάει, όχι θέλω μου τα βάλεις πιο μέσα. Και πιο μέσα να πάει πού? Γιατί ο ασθενής έχει τέτοια επιλογή. Πολύ τακτικά. Όχι επιλογή, απέτηση. Άσχετο αν εμείς θα το δεχτούμε ή δεν θα το δεχτούμε. Έχω τρελαθεί. Έχω ακούσει απαιτήσεις στα ιαλουρονικά, αλλά στο πώς θα κάνει μεσοθεραπεία. Έχω ακούσει. Γελάω. Το δέρμα μας είναι πολύ λεπτό. Εντάξει, και κατά τόπους λεπτότερο ακόμα. Οπότε το εξώσωμα θα πάει τόσο βαθιά ώστε να μείνει στο δέρμα. Έτσι είσαι και νόμιμος και αποτελεσματικός. Σωστά. Έτσι. Λοιπόν, μ' αρέσουν τα εξωσώματα. Έχουμε πει πάρα πολλά ήδη, ξεκινώντας με μεσοθεραπείες, τα boosters, μεσοθεραπείες, εξωσώματα. Και τα boosters μου αρέσουν πολύ. Ξέρω ότι πηγαίνετε σε όλα τα συνέδρια που συμβαίνουν για την αισθητική δερματολογία. Θέλω να μας πείτε, η παγκόσμια βιομηχανία αισθητικής, που αφορά βέβαια τους γιατρούς πάντα, έχουν κάποια καινούρια
υπόσχεση να μας δώσουν? Ναι. Υπάρχει κάποιο νέο που έρχεται? Γιατί ήδη έχουν έρθει πάρα πολλά προϊόντα, πολλές εφαρμογές που υπόσχονται τέλος πάντων διάφορα. Αλλά εγώ που είμαι ενδιαφερόμενος και θέλω να έρθω στο γιατρείο και να έχω την αντιγύρανσή μου, πρέπει να τα κάνω όλα αυτά? Όχι. Ο κάθε άνθρωπος θα ξεκινήσει και θα προχωρήσει βάσει ενός προγράμματος που θα του κάνει ο γιατρός. Δηλαδή τι χρειάζεσαι εσύ. Το τι υπάρχει, υπάρχει. Άστο να υπάρχει. Υπάρχει για όλους μας. Υπάρχει κάποια καινούργια τάση που έρχεται? Οι τάσεις οι καινούργιες που ήρθανε και έρχονται είναι πάνω στο σύστημα αυτοεπιδιόρθωσης. Δηλαδή λιγότερες προσθήκες, λιγότερα ξενοσώματα και boosters, σύστημα αυτοεπιδιόρθωσης. Όλο το παιχνίδι παίζεται, γερνάω, γιατί το σύστημα αυτοεπιδιόρθωσης σταδιακά με εγκαταλείπει. Και δεν αυτοεπιδιορθώνομαι. Αν αυτοεπιδιορθωνόμουν, και εκεί έρχεται λοιπόν η αντιγύρανση. Ναι. Και εκεί έρχεται η αντιγύρανση. Εκεί δουλεύουν τώρα. Κομμάτια είναι όλα αυτά. Τα εξωσώματα είναι κομμάτια. Τα νέα δεδομένα με τα πεπτίδια, με τα νέα ιαλουρονικά, με τους συνδυασμούς πεπτίδια, ιαλουρονικά, διεγέρτες. Όλοι αυτοί οι συνδυασμοί έχουν ένα στόχο. Την αποκατάσταση του συστήματος αυτοεπιδιόρθωσης. Ναι, γιατί τώρα που σας βλέπω δεν είναι μόνο τα μαλλιά της ή το πρόσωπό της που είναι πάντα ίδιο, το ξαναλέω αυτό, γιατί έχουμε και άλλες εκπομπές που έχουμε κάνει μαζί, που πάντα είστε ίδια. Και ο λαιμός σας είναι πάρα πολύ ωραίος και τα χέρια σας βλέπω ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Πόσες ώρες αφιερώνετε σε εσείς? Εγώ δεν αφιερώνω ιδιαίτερες ώρες σε μένα. Εγώ είμαι πάρα πολύ γρήγορη στη ρουτίνα μου. Ναι. Απλά την κάνω. Βέβαια, εγώ έχω αλλάξει τη διατροφή μου εντελώς. Έχω καθημερινή σχεδόν Τι διατροφή δηλαδή άσκηση. ακολουθείτε? Κέτο εγώ. Κέτο. Ναι, δεν γίνεται. Δεν έχω κρύψει ποτέ ότι πέρασα την πρώτη νιώτη μου. Την έχω περάσει. Ως εκ τούτου, αν δεν κάνω κέτο, πώς θα είμαι? Όταν οι ορμόνες τελειώσουν, ναι, οι οποίες είναι οι ορμόνες αναπαραγωγικές, ναι, οι οποίες είναι και η εντολής για την παραγωγή του, γιατί εκείνες είναι που θα σου δώσουν την εντολή να φτιάξεις και το παιδάκι, έτσι, αυτό. Εκτός από αυτή την εντολή, σου δίνουν και την εντολή να υπάρχεις. Και έτσι όλοι οι ιστοί είναι σε μία εγρήγορση, σε μία κατάσταση αρίστη. Όσο ακόμα είσαι καλυμμένος από την ομπρέλα των ιστρογόνων, όταν τα χάσεις με το καλό, ο οργανισμός σου προσθέτει ευκολότερα λίπος, γιατί το λίπος το έχει ανάγκη, γιατί είναι ορμονοπαραγωγικός ιστός και ιστός παραγωγής αυξητικών παραγόντων. Ναι. Δεν θέλει και να σε εξοντώσει αμέσως, σιγά σιγά. Θέλει η φύση. Λοιπόν, οπότε σου δίνει. Αυτό όμως εμείς το παλεύουμε. Δεν θέλω να παχύνω, δεν έχω αλλάξει ποτέ βάρος. Αλλά από την άλλη δεν θέλω να έρθω και σε σαρκοπενία, να χάσω τους μύες μου. Σωστά. Σε όλο το σώμα. Έτσι. Και έτσι φροντίζω να έχω πρωτεΐνες έτοιμες. Πρωτεΐνες έτοιμες και συμπληρώματα, τα οποία, δηλαδή, άρα τρώω κάθε μέρα στα 2 γεύματά μου πρωτεΐνη, γιατί τόσο μπορώ να φάω σε αυτή τη φάση της ζωής. Ναι. Οπότε και τα συμπληρώματα μαζί. Και έτσι κρατάω το μυϊκό μου σε όλα τα επίπεδα. Από το πρόσωπο, το λαιμό, το σώμα. Είστε υπέροχοι γιατρέ. Στη θέση του. Ο χρόνος έχει περάσει ήδη. Κλείνω με μία πολύ σημαντική ερώτηση που θέλω να την ακούσω την απάντηση από εσάς πάρα πολύ. Ανυπομονώ. Πότε κάνουμε facelift? Όποτε το χρειαζόμαστε. Όποτε το facelift το χειρουργικό δεν μπορεί να αντικατασταθεί από κάτι άλλο, μη χειρουργικό. Όταν χρειάζεσαι facelift και προσπαθείς να μην κάνεις facelift και να βάλεις προσθετικά υλικά και να γίνεις... Εκεί γίνεσαι αστείος. Γιατί εκεί χρειάζεσαι facelift. Όταν εδώ περισσεύει, κρέμεται. Και εγώ τι θα το φουσκώσω για να μην κρέμεται? Πώς θα είμαι? Όταν εδώ περισσεύει και κρέμεται, θα με κόψει εδώ ο χειρουργός και εδώ και θα το πάρει. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Και θα φύγουν όλα αυτά. Θαυμάσια. Κατάλαβες, δεν γίνεται να μην γίνει. Είναι μία ξεπέραστη χειρουργική αυτή τεχνική, η οποία δεν νομίζω ότι ποτέ θα υπάρξει
Πάντως εγώ, όπως σας βλέπω, δεν θα χρειαστείτε ποτέ facelift. Τώρα εγώ δεν ξέρω αν θα χρειαστώ, γιατί έχω ξεκινήσει και το full face τοξίνη πολύ νωρίς. Τότε που ακόμα λέγανε γιατί το κάνει. Άρα με το full face την τοξίνη. Το έκανα έγκαιρα, νωρίς, πολύ νωρίς. Και έτσι δεν πρόλαβε να πέσει. Αν όμως πέσει, δεν σηκώνεται γλυκερία. Όταν πέφτει λοιπόν, κυρίες και κύριοι, δεν σηκώνεται. Γιατρέ, ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Είναι πάντα ιδιαίτερη τιμή που έρχεστε στην ώρα μεταμόρφωσης. Θέλω να κλείσουμε με Καρδάση και θέλω να κλείσουμε και με μια μεσοθεραπεία που θα την κάνουμε εμείς από την ώρα μεταμόρφωσης σε όλες τις τηλεθεάτριες και τους τηλεθεατές. Τι να κάνουμε, τι μεσοθεραπεία να κάνουμε? Μια ωραία δώρο. Να κάνουμε την καλύτερη, ρε παιδί μου. Τι θέλουμε, μαλλιά, πρόσωπο, τι θέλουμε? Να κάνουμε πρόσωπο λεμόντο κολτέ και να κάνουμε την καλύτερη από όλες. Λέιζερ και εξωσώματα. Τέλεια. Μαζί, η πιο δυνατή. Τέλεια. Για όλα αυτά θα ενημερωθείτε στις σελίδες μας. Ώρα μεταμόρφωσης. Γιατρέ, κλείνω με σένα μόνο, μιλάς μόνη σου. Θέλω να μιλήσεις στους τηλεθεατές και να μας πεις, γιατί θα τα ακούω κι εγώ σαν τηλεθεατής, ποια είναι η συμβουλή σου για την απόλυτη νεότητα που βγαίνει μέσα από την καρδιά σας? Από την καρδιά μου, να μην αλλάξει ποτέ το βάρος σας. Το βάρος σας θα είναι 1. So simple. Number 1 κανόνας αντιγύρανσης, δεν θα αλλάξετε ποτέ βάρος. Δεν πρέπει να αλλάζουμε βάρος. Ούτε να παίρνω, ούτε να χάνω. Αυτό που είμαι. Αλλά όχι απλά να έχω το ίδιο βάρος που είχα κάποτε και να είναι μόνο λίπος, δέρμα χαλαρό και οστά, να υπάρχει και μυϊκός ιστός. Σήμερα οι ζυγαριές είναι εύκολες, θα ζυγίσετε και θα βλέπετε που είμαι σε μυϊκό ιστό, σε λίπος και ποια είναι η κατάσταση γενική. Αυτό είναι το νούμερο 1. Εάν μου έρχεστε και είστε σε μόνιμο σταθερό βάρος, εμείς οι δερματολόγοι και οι πλαστικοί χειρουργοί και εκείνοι που ασχολούμαστε τέλος πάντων με αυτόν τον τομέα, μπορούμε επάνω σας να κάνουμε θαύματα. Ώρα μεταμόρφωσης. Δεν έκλεισε γιατρός, αλλά έκλεισε με πάρα πολύ ωραία μηνύματα. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά. Σήμερα θα αποκαλύψουμε τα μυστικά της αντιγύρανσης στην ώρα μεταμόρφωσης. Και όχι μόνο αυτό. Η Μαρία η Καρδάση δίνει δώρο μια μεσοθεραπεία με εξωσώματα. Super special.